Η Athens Eye Care Clinic στο κέντρο της Αθήνας είναι μια από τις πιο άρτια εξοπλισμένες οφθαλμολογικές κλινικές της Ελλάδας. Συνεχίζει να πρωτοπορεί και να επενδύει σε νέες καινοτόμες τεχνολογίες, όπως είναι το OptiLight X της Λουμένης, το οποίο είναι το μοναδικό εγκεκριμένο από τον Αμερικανικό Οργανισμό Φαρμάκων, τον γνωστό FDA, για την θεραπεία της ξηροφθαλμίας. Επίσης, είναι κατάλληλο για εφαρμογές της αισθητικής οφθαλμολογίας, δημιουργώντας αναγέννηση του δέρματος στο πρόσωπο και γύρω από τα μάτια. Η Opto Ελλάς εκπροσωπεί την πρωτοπόρο εταιρεία παγκοσμίως για τη θεραπεία της ξηροφθαλμίας, τη Λουμένης. Το OptiLight αποτελεί την τελευταία λέξη της τεχνολογίας για τη θεραπεία της ξηροφθαλμίας και είναι το μοναδικό με FDA approved. Πλέον ξεκίνησαν οι εγκαταστάσεις σε όλα τα μεγάλα οφθαλμολογικά κέντρα και κλινικές της Ελλάδας. Η θεραπεία της ξηροφθαλμίας είναι πλέον γεγονός. Το OptiLight της Λουμένης, μέσω της τεχνολογίας IPL, έχει φέρει αληθινή επανάσταση στην αισθητική των βλεφάρων και στην περιοφθάλμια περιοχή ως προς την αναζωογόνησή της. Στην γκάμα των θεραπείων στις οποίες αντιμετωπίζει, περιλαμβάνονται κάποιες καλοήθιες δερματικές αλλοιώσεις, ειδικά της περιοχής των κάτω βλεφάρων, και κάποιες τηλεγεκτασίες και χρωματικές αλλοιώσεις που αφορούν κυρίως το δέρμα. Όλα αυτά μπορούμε πλέον με αυτή την επαναστατική πρωτοπόρα τεχνολογία να τα αντιμετωπίσουμε με επιτυχία και το κυριότερο με ασφάλεια για τον ασθενή μας. Η τεχνολογία συνεχώς εξελίσσεται και η εταιρεία Λουμένης, η οποία βρίσκεται στο κέντρο των εξελίξεων, με το νέο της μηχάνημα, το OptiLight, μπορεί να προσφέρει λύση στην αναζωογόνηση του δέρματος, καθώς και σε επιφανειακές βλάβες, οι οποίες αφορούν σε αγγεία, όπως οι τελαγγεκτασίες, και στην αντιμετώπιση των λεπτών γραμμών περιοφθαλμικά.